Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα περιηγηθούμε στον Ακροκόρινθο, έναν βράχο ύψους 579 μέτρων, στον οποίο είναι χτισμένο το ομώνυμο κάστρο. Ο Ακροκόρινθος αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα σε έκταση κάστρα της Πελοποννήσου, καθώς η περίμετρος των τυχών του φτάνει τα 3 χιλιόμετρα. Η ιστορία του αρχίζει από τα αρχαία χρόνια, καθώς σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία η περιοχή άνοιγε στο θεό Ήλιο. Οχυρωματικά έργα άρχισαν να παρατηρούνται τον 6ο αιώνα π.Χ. επί εποχής τυράννου Περίανδρου. Κατά τη διάρκεια κατάληψης της Ελλάδος από τους Ρωμαίους, ο στρατηγός Λεύκιος Μόμιος Αχαϊκός το 146 π.Χ. κατέστρεψε τον Ακροκόρινθο καθώς και την πόλη της Κορίνθου. Μετέπειτα, ο Ιούλιος Καίσαρας επισκέβασε αυτόν το 44 π.Χ. Το 1210 το κάστρο καταλαμβάνεται από τους Φράγκους, αφού προηγουμένως ο υπερασπιστής του, Λέων Σγουρός, αυτοκτόνησε, πηδώντας έφυπος από τα τείχη του. Ο Ακροκόρινθος παραχωρείται διαδοχικά σε διάφορες Ιταλικές οικογένειες, μέχρι τελικά να καταλήξει το 1395 στον Θεόδωρο Παλαιολόγο, δεσπότη του Μιστρά. Ο Μωάμεθ ο Β, ο Πορθητής, το 1458 κατέλαβε το κάστρο, το οποίο υπερασπιζόταν ο βυζαντινός στρατηγός Ματθαίος Ασάν. Το κάστρο περνά στα χέρια των Ενετών το 1687, οι οποίοι το επισκευάζουν με σκοπό τον εξυγχρονισμό της οχύρωσης, σύμφωνα με τη νέα πολεμική τεχνολογία των πυροβόλων όπλων, με αποτέλεσμα να του δώσουν τη σημερινή μορφή του. Λίγα χρόνια μετά, το 1715, οι Τούρκοι πολιορκούν ξανά τον Ακροκόρινθο και τον καταλαμβάνουν, έως ότου τον παραδώσουν με τη σειρά τους στους Έλληνες το 1827. Κάπου εδώ έφτασε στο τέλος η περιήγησή μας σε αυτό το υπέροχο κάστρο. Αν σας άρεσε αυτή η προσπάθεια, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το χεράκι, κάντε και ένα σχόλιο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.